Τεστ. Λοιπόν, πού είμαστε? Πάμε. Και εδώ είμαστε. Κύριε Ελένη, τι κάνετε? Πολλά φιλιά. Πολλά φιλιά, Για πες τι έλεγες πίσω για τη θεία Χρύση εσύ. Ότι είναι η καλύτερη μου Σιούλα, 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 Σιούλα μου. Γιατί παιδί μου τόσο πολύ την αγαπάς τη θεία Χρύση, επειδή σου στείλε τα ρούχα, Ναι. Δώσεις ένα φιλί, ένα φιλί. Και μια τσιμπιά θα φας. Για άλλο δώσεις φιλί, σιγά. Μην κουνιέσαι όμως, κάτι μουά. Μια τσιμπιά θα φας τεράστια. Μη βρω τόσο κοντά. Λοιπόν, αυτά είχαμε. Την πιο μεγάλη τσιμπιά του κόσμου. Ναι. Δες τι με είναι πουδίτσα μου. Και τα γλυκά που σου στείλε η θεία Χρύση, να τα δούμε. Ναι. Για έλα λίγο, από εδώ. Με φέρα. Εδώ. Ναι, παρακαλώ περάστε λίγο πιο μέσα. Εδώ ανοίγουμε το ντουλάπι αυτό. Και ορίστε. Τι ωραία. Πολύ. Για την καλυψό δεν θα πεις κάτι? Για την καλυψό. Θα της βγάλω το βρακί και να της την πέσω το παπάτι. Τώρα μόλις γύρισα από καφού. Να σας πει ο παπάς μου από πού. Γεια σου αδελφούλα, από την εκδήλωση που είχαμε στη ΧΑΦ. Από εκεί γυρίσαμε μόλις τώρα. Με παίρνω καλά, εντάξει? Φαίνομαι στην οθόνη? Φαίνομαι. Γεια σου θεία Νίκ, γεια σου Καλυψό, γεια σου αδελφούλα.